Across Europe, the green transition is taking shape. Είμαστε στο χώρο του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας, όπου στο χώρο στάθμευσης έχουμε εγκαταστήσει ένα φωτοβολταϊκό σύστημα συνολικής ισχύως 1,3 ΜΒ, το οποίο καλύπτει με 10% περίπου τις ανάγκες του νοσοκομείου με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Επίσης, η Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου έχει εγκαταστήσει φωτοβολταϊκά συστήματα σε όλα τα σχολεία της Κύπρου, σε πάνω από 400 σχολεία και έχουμε καλύψει ολόκληρη την επικράτεια της Κυπριακής Δημοκρατίας. How can people find out how much energy they're consuming and how to avoid wasting it? In Cyprus, the smart metering network, funded by Next Generation EU, is giving them the answer. Το έργο εγκατάστασης υποδομής ευφυώς συστημάτων μέτρησης, Advanced Metering Infrastructure Rollout όπως ονομάζεται, περιλαμβάνει την αντικατάσταση υφιστάμενων παραδοσιακών συμβατικών μετρητών με νέους έξυπνους μετρητές. Ο έξυπνος μετρητής είναι μια ηλεκτρονική συσκευή η οποία καταγράφει αδιάλειπτα σε πραγματικό χρόνο την ηλεκτρική κατανάλωση του πελάτη, νοουμένου βεβαίως ότι θα ευαισθητοποιηθούν οι πελάτες στην εξοικονόμηση ενέργειας, αναμένεται ότι θα έχουμε μείωση θερμοκηπιακών αερίων, καθαρότερο περιβάλλον, επίτευξη των στόχων για ενεργειακή και ψηφιακή μετάβαση. Next Generation EU. Temporary by design, long-lasting by results.